Γεια σας παιδιά, σήμερα ήρθαμε σε μια εγκατελειμμένη καλύβα εδώ στους παλιούς Καριώτες, σε μια περιοχή στη Λευκάδα τέλος πάντων. Εγώ το συνεχίζω. Λοιπόν, θα ξερευνήσουμε τώρα αυτό εκεί το παρατημένο καλύβι που το είδαμε η πρώτη φορά. Πάμε. Δεν έχω ανοίξει κανένα βίντεο. Εντάξει, περιμένω εγώ, δεν το κλείνω. Εντάξει, καλή φάση το. Γεια σας παιδιά. Σήμερα είχαμε ένα σπεσιαλικό βίντεο. Εδώ παιδιά. Εντάξει, ωραία είναι. Αν θέλετε να συνεχίσω τέτοια βίντεο γενικότερα, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι για να μπορέσω και εγώ να ανεβάζω περιεχόμενο. Ωραία. Εντάξει, από εδώ δεν έχει κάτι. Θα κατέβω κάτω. Να πάμε στο καλύβι. Κάτσε τι έχει αγκάθια, Κάτι φαίνεται πολύ λόγκομο. Δεν το ξέρω. Νικόλα, αν είναι κλειδωμένο. Αυτό τι να το βάλω σε πάτια σπίτια. Σφινωμένο είναι. Για κάτω να το πατήσουμε και εσύ. Εγώ θα το πατήσω, κάτσε. Κάτσε μία εγώ. Πρόσεχε ρε μαλάκα, πρόσεχε. Βρωμάει ρε. Ναι, Βρωμάει. τι λες. Μαλάκα. Βρωμάει όσο. Βρωμάει σκατά από πρόβατα. Δεν είναι σκατά, δεν είναι μόνο ότι βρωμάει και σκατά. Βρωμάει επειδή. Όπα! Σάβρα! Μαλάκα. Με τρόμαξε. Τι είναι αυτό? Σαν μια μύδι είναι. Σαν μια μύδι. Ναι, κολλάζει. Τι ρε. Πετάχτηκε πάνω μου, ρε μαλάκα. Πάμε φύγουμε από εδώ, μαλάκα. Βρωμάει. Κοίτα όλο αυτό για το τίποτα, μαλάκα. Κάτσε να ψάξουμε, πρέπει να ψάξουμε, ρε μαλάκα. Έχει πράγματα. Εδώ έχει μόνο ένα τέτοιο. Φοβάμαι μην έχει και φύγει. Να το κοσπάσω. Όχι ρε, απλά άνοιξε το. Τι ήταν αυτό. Πάμε φύγουμε από εδώ, ρε μαλάκα. Γιατί πετάξε. Δεν ξέρω. Πες το ήλιος, μαλάκα, πάμε φύγουμε. Δες μία, άνοιξε το καλά. Ποντίκι θα έχει μέσα, ρε μαλάκα. Άνοιξε το φίλο. Περίμενε. Να ξέρεις αν έχει φύγει τι γαμίσαμε. Αν έχει φύγει, έχω φύγει. Μαλάκα, τι το πούτσο γίνεται εδώ, ρε πιστό. Θα πέσει. Σπάστο. Είδες έχει βενζίνη μέσα. Αυτό. Όχι. Για να δούμε αυτό. Να του ρίξω μια κοπανισιά. Κλωτάρι, μαλάκα, Παιδιά, κοιτάξτε που είναι. Το βάλουμε part 12. Ναι. Okay. Λοιπόν. Ήδη 4. Ωχ. Πάλι τέτοιο στο κεραμίδι. Τι. Σαν μια μύδι. Ωραία, αυτό είχε πέσει πάνω μου και νόμιζα ότι έπεσε φίδι. Μαλάκα, θα γελάσει. Από εδώ, να πάμε αργά στο δρόμο, μπας και βρούμε κανένα άλλο. Ναι ρε, άμα είναι θα πατήσουμε pause για να βγει μετά το βίντεο. Λοιπόν, κάτσε. Ανοίγουμε αυτό. Θα ανοίξουμε αυτό. Ναι, κάτσε το ανοίξω. Περίμενε, όχι με αυτό. Με αυτό ρε. Άστο, γιατί αυτό είναι βαρύ. Άστο, έλα εδώ. Φοβάμαι, κοίτα με και εσύ τριγύρω άμα έχει φίδι, κατάλαβες. Μπορεί να έχει φύγει στα κεραμίδια, να ξέρεις. Το ξέρω αυτό, γι' αυτό εγώ κοιτάω και πάνω. Και εδώ έχει ένα κλειδί. Για την αποθήκη θα είναι άστο. Για δες άμα κλειδώνει. Κικής. Τι είναι αυτό ρε μαλάκα. Κάνει. Για το κέτο.
Θέλω να... Κρατάμε τα κλειδιά προς το παρόν Ναι. μέχρι να βρούμε κάτι διαφορετικό. Μπορεί να κάνει και καμιά άλλη αποθήκη. Τι έχει. Δεν είδα αν έχει κάτι. Περίμενε. Τίποτα. Φίδι έχει. Όχι. Κλείνω. Έχει πολλές σκόνες. Ναι. Γιατί τι έχει αυτό. Φόσφορο. Για τα φυτά είναι αυτά. Για βάλω μια πρέστα μέσα. Όχι, είναι αυτό που μας πετάχτηκε από κάτω, είναι κρυμμένο εκεί μέσα. Δεν πάω μέσα. Το ποντίκι. Ποντίκι ήτανε. Ή ποντίκι, άμα είναι αρουραίος, ορμάει αυτός. Να ξέρεις, πάμε φύγουμε, βρωμάει, Δεν αναπνέω καλά, ρε. Αλλά εδώ θα έχει φύγει. Πάμε φύγουμε. Κλείστε. Στην πόρτα. Ναι. Λοιπόν, παιδιά. Εδώ βρήκαμε ένα καλύβι το οποίο έχει μέσα πράγματα που ήταν μια γιαγιά θα τα είχε, Ή κανένας παππούς. ήταν ένας παππούς ή Λογικά παρατημένο θα είναι. παρατημένο είναι γιατί είναι πολύ λογωμένο, κατάλαβα. Ναι. Ή θα φτιάξει κάτι άλλο διαφορετικό, οπότε Κάτι ακούγεται από εκεί μέσα. τι? Κάτι... Αυτό το άκουγα πριν έρθουμε εδώ. Πάμε να δούμε. Δεν κάνει φίδι. Όχι, δεν κάνει το φύλλο τόσο μεγάλο. Θα ρω. Σωλήνας νερού παίζει να είναι. Ναι, όντως γιατί έχει μοιράσει. Σταματάω λίγο το βίντεο εδώ. Σωλήνας νερού είναι, ρε. Το κάνουμε παύση ή το σταματάμε. Ναι, το κάνουμε pause, μέχρι να βρούμε κι άλλα. Και άμα το βρούμε, Άμα το βρούμε, το κλείνουμε εδώ. θα μας κλείσει ρε τσέπη. Δεν Οπότε θα μας κλείσει. να κάνουμε 2 πάρτα αν είναι. Όχι, όχι, θα το κάνουμε έτσι. Ωραία. Ωραία. Κλείνω το βίντεο, κάνω ένα pause εδώ. Και άμα δεν το συνεχίσω, να ξέρετε ότι έχει τελειώσει το βίντεο. Εντάξει. Ωραία, εγώ θα κάνω άλλο part. Εντάξει, θα το κάνω pause. Λοιπόν, Ωραία, γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι για επόμενα βίντεο και κάντε μείνετε μια... συντονισμένοι για ένα άλλο βίντεο περιεχόμενο από αυτό το κανάλι Εμίλιος Μποράει. Κάντε μια εγγραφή στο Εμίλιος Μποράει με συνεργασία Νικόλας GRG. Ωραία, και θα ανεβάζουμε περιεχόμενο μαζί, άμα κάνετε μια εγγραφή και ένα like για να στηρίζετε το κανάλι. Γιατί με τις εγγραφές και τα likes Ναι, εδώ που είσαι. υποστηρίζετε και το κανάλι το δικό μου Ναι. και το κανάλι του παιδιού που αρχινάει από πέρσι που είχαμε κάνει μαζί, Ένα βίντεο. αλλά δεν το συνέχισε και το συνέχισα εγώ. Οπότε κάντε μια εγγραφή γιατί το αξίζουμε να ανέβουμε λίγο, να πάμε προς να κάνουμε ένα live στο κανάλι του παιδιού, να πάει 50 ή 100, να κάνουμε ένα live ωραίο σε ένα ξεχωριστό μέρος σπιτιού ή σε κανένα σπίτι ή σε κανένα καλύβι, γιατί έχω πάρει και άλλα πράγματα, είδος πράγματα για όσους δεν γνωρίζετε από το κανάλι του παιδιού. Έχω πάρει EMF, ανιχνευτή φαντασμάτων, Εξοπλισμός γενικά. μικρόφωνα που δεν τα έχω πάρει πάνω μου, φακό καλό, για να πάμε και βράδυ βέβαια. Ναι. Και αυτό, κλείσει το βίντεο και ανοίγει μου άλλο. Ωραία, γεια σας Ωραία, παιδιά. αυτό ήταν το βίντεο, κάντε ένα like σε αυτό το βίντεο και να ξέρετε έρχεται ένα άλλο περιεχόμενο κατευθείαν μετά από μία εβδομάδα θα το ανεβάσουμε και το επόμενο. Ωραία, Γεια σας. γεια σας.